what you want, but you got to come home with me. I have got some good old loving and I got some more in store. When I get to throwing in don't you, but you got to back for more. Boys and things around not another, they're nothing but the tracks of loving. Hey, little thing, let me light your candle, cause mama, I'm sure how to hell now gets around. Actions speak louder than words. I'm a man with the greatest spirit. I know you got another man, but I can love you better than him. I'm gonna live the dream or the kind who comes in love. Anything, oh yeah, I'm trying to find for more. Girls are coming on by the loving, they're nothing but the same they're loving. No little thing, let me light your candle, cause mama, I'm sure how to handle now gets around. Oh, baby, how to handle now. But I got nowhere to see. I can give you what you want, but you got to come home with me. I have some gold, good old loving, and I got some more in store. When I get to point and told you, but I got to buy for more. Boys are running up by the dozen, they're nothing but the dance and loving. Hey, little thing, let me light your candle, cause mama, I'm sure out of hell now gets around. Yeah, yeah. To him now. Come on now, yeah. So hard. Come along, the top of the dozen. They're nothing but the dance and loving. Yeah, little thing. Chicken that goes, mama, I'm sure out of hell now gets around. Oh, baby, how to him now. Oh, baby, oh, yeah. Good old love him. Oh, yeah. Good old love him, baby, baby, baby. Καλώς ήρθατε βρε παιδιά, μα τι όρεξη, τι ζωντάνια, μας ξεσηκώσατε. Από το πρωί μας έχετε ξεσηκώσει. Από το πρωί που είστε εδώ, με τη μουσική σας, με τη φωνή σου, Νίκο. Ευχαριστώ πολύ. Καλώς ήρθατε. Ζαν Ανδρέα, σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ. Είναι πόσο 2 μήνες που το έχουμε σχεδιάσει. Το έχουμε σχεδιάσει πολύ καιρό, όμως έτυχε αυτές τις μέρες να μην είσαι καλά. Ταλαιπωρείς από μία ίωση. Έτσι ακριβώς. Αλλά δεν μπορούσα να λείπω. Δεν μπορούσες να λείπεις. Σε ευχαριστώ πολύ που το διοργάνωσες. Ευχαριστώ, όχι εμένα. Ευχαριστώ σε όλα τα παιδιά. Και σε όλα, εννοείται σε όλα τα παιδιά. Είστε υπέροχοι. Ευχαριστώ. Είναι, κυρίες και κύριοι, Sounds of Iris, είναι η ήχη της Ήριδας στα ελληνικά. Είναι ο Νίκος Αντωνογιαννάκης στο τραγούδι. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά, Νίκο, να είσαι καλά με την υπέροχη φωνή σου. Πραγματικά ροκ φωνή. Ναι, το προσπάθουμε. Θα ακούσουμε και μπαλάντες στη συνέχεια, αγαπημένες, ροκ μπαλάντες. Μου είπε ο Ζαν Ανδρέα τα τραγούδια που θα τραγουδήσετε. Δεν θέλω να μιλάω πολύ, γιατί πραγματικά θέλουμε να σας απολαύσουμε. Να πω και τους υπόλοιπους μουσικούς. Βαγγέλης Λυράκης στην ηλεκτρική κιθάρα και τη φωνή. Να είσαι καλά, Βαγγέλη, σε ευχαριστώ πολύ. Είναι και ο Νέιθαν Λυράκης στην ηλεκτρική κιθάρα. Είναι ο γιος σου, ο Βαγγέλη? Γεια σου, Νέιθαν. Προσπαθείς εσύ να τον ακολουθήσεις. Μισό λεπτό, θα έρθω κοντά σου. Εσύ προσπαθείς να ακολουθήσεις το γιο σου? Εγώ προσπαθώ να ακολουθήσω το γιο μου, γιατί το τελευταίο καιρό αυτός έχει καινούριες επιρροές, καινούριες τεχνικές. Χώρια του είναι πολύ μεγάλη τιμή που παίζουμε στο ίδιο συγκρότημα. Αυτός τώρα σιγά σιγά και μου δείχνει μερικά πράγματα. Μπορεί να καλυτερεύσουμε με τον καιρό. Είναι αυστηρός ο μπαμπάς? Είναι αυστηρός, μουσικός είναι λίγο, Αλλά καλύτερα. Εμάς εδώ μας το παίζει ότι εσύ τον προσπαθεί να σε ακολουθήσει. Είναι κοινή προσπάθεια ότι αλληλοτραβιόμαστε.
Να τον χαίρεσαι. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Να είστε καλά. Και Χάρης Βενέρης στα πλήκτρα. Ο Χάρης ο Βενέρης, κυρίες και κύριοι, είναι διευθυντής του Δημοτικού Οδείου Ηρακλείου. Χαίρομαι πολύ που είστε σήμερα εδώ κοντά μας. Και ο Γιώργος Μιλιαράς στον μπάσο. Καλώς ήρθες. Να είσαι καλά. Να είστε όλοι καλά. Ζαν Ανδρέα, βέβαια, στα τύμπανα. Ναι, δεν σε είπα. Ζαν Ανδρέα. Εντάξει, δεν χρειάζεται. Θα το πούμε και μετά. Λοιπόν, εγώ πάω να καθίσω γιατί θέλω πραγματικά να σας απολαύσουμε. Δεν έχουμε και πάρα πολύ χρόνο στη διάθεσή μας. Συνεχίστε και έχουμε στα τώρα διαλύματα... ένα funky κομμάτι. Τι θα κομμάτι funky. Θα παίξουμε ένα funky. Όταν λες για funk μουσική είναι αυτό. Αυτό. Πάμε να σας ακούσουμε. Once I was a funky singer, playing in a rock and roll band. I never had no problems. Oh yeah, burning down one-night stands, and everything around me. Yeah, got to start to feeling so low, and I decided quickly. Yes, I did. To just go down and check out the show. Yeah, they were dancing and singing and moving to the groove, and just when it hit me, somebody turned around and shouted, "Play that funky music, white boy! Play that funky music, right? Oh, play that funky music, white boy! Play it on the boogie and play that funky music till you're tired, too tired." Yeah. I try to understand this. Oh yeah. I thought that they were out of their minds. How could I be so foolish? How could I? Tonight I was one lucky man. So still I kept on fighting. Oh yeah. Well, losing every step on the way. I said I must go back there. I must go back there and check to see if things still the same. Yeah, they were dancing and singing and moving to the groove, and just when it hit me, somebody turned around and shouted, "Play that funky music, white boy! Play that funky music, right? Oh yeah, play that funky music, white boy! Lay down the boogie and play that funky music till you die, till you die, yeah, till you die. Come on, bring it on, baby. Oh yeah." Come on, yeah. Now first it wasn't easy, changing rock and roll and minds. I thought I'd get it shaken, oh yeah. I thought I had to leave it behind, but now it's so much better. It's so much better. I'm finding out every way. I never lose that feeling. No, I won't. Oh, how I learned that lesson today. Yeah, they were dancing and singing and moving to the groove, and just when it hit me, somebody turned around there. Play that funky music, white boy. Yeah. Play that funky music, right? Oh yeah. Play that funky music, white boy. Yeah. Play on the boogie and play that funky music till you die. Till you die.
Come on, let the monkey music. Play the monkey music till you tired. Λοιπόν, πόσο πολύ το διασκεδάζετε κάθε φορά. Έχει πλάκα. Είστε έτσι κάθε φορά. Άμα δεν βάλουμε την ψυχή μας, δεν γίνεται. Μα σας βλέπω... Λοιπόν, να σας πω κάτι. Ναι, βέβαια. Είναι η πρώτη φορά που παίζουμε μαζί. Αποκλείεται. Όχι, όχι. Αυτή είναι η Αποκλείεται. πρώτη φορά που η Σαν Τζοβάρης είναι 6 και είναι αυτή που βλέπει σήμερα. Είναι η πρώτη φορά που παίζουμε μαζί. Μου κάνει πλάκα τώρα. Όχι. Όχι, είναι πραγματικότητα. Όχι, και σας κάναμε δώρο. Πριν μια μισή εβδομάδα αποφασίσαμε να βρεθούμε όλοι αυτοί που είμαστε τώρα. Πριν μια μισή εβδομάδα, δύο. Μα maximum. είστε σαν να είστε ομάδα καιρό μαζί. Αυτό Φαίνεστε μας δίνει δεμένοι, θάρρος. φαίνεστε Μπράβο. ομάδα. Φαίνεστε. Αυτά θέλουμε να Πιο ακούσουμε. πολύ Πέστε. έχει σημασία το ότι μας αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή, όλοι έχουμε διαφορετικές μπάντες και το κάνουμε και σαν επάγγελμα πολύ κτλ. Τη μουσική, αλλά πάνω απ' όλα πρέπει να είναι όρεξη. Να έχει, δηλαδή να βγαίνει από μέσα σου. Αν δεν βγαίνει, Βλέπω τελείωσε. όμως ότι το αγαπάτε πραγματικά αυτό που κάνετε. Ο καθένας ξεχωριστά με το όργανο του. Και εσύ, Νίκο, με τη φωνή σου. Είστε νεοσύστατη δηλαδή ομάδα, Sounds of Iris. Οι Sounds of Iris γενικώς προϋπήρχαν. Ναι, οι Sounds of Iris με διαφορετικά Εγώ, ο Βαγγέλης, Καλύτερα να σου μιλήσουν οι... Εγώ, ο Βαγγέλης, Παλιότερα. είναι 2 χρόνια που παίζουμε μαζί. Πάω στο σχολείο να πάρω το γιο μου. Ο οποίος τότε είχε μια μπάντα με κάτι άλλο. Ω, δεν ακούγεσαι. Πεσό. Πες την ιστορία. Εδώ θα έρθω Πες την δίπλα σου. ιστορία. Δημοσιογραφικό. Πάω στο σχολείο να πάρω το γιο μου, ο οποίος τότε είχε μια άλλη μπάντα. Μου λέει, μπαμπά, εκεί που παίζαμε λέει, με τα παιδιά, είχε κάποιος κύριος και έπαιζε drums. Έλα να πάμε να γνωριστούμε, να πούμε ένα γεια, να ξεχαρμανιάσουμε λίγο με την κιθάρα. Του λέω, γεια σου, παίζω κιθάρα. Μου δείχνει ένα άλλο μπαμπά, λέει αυτός γιατρός. Αυτός μου λέει, παίζει μπάσο. Τι γίνεται καθόμαστε. εδώ πέρα? Αυτό τώρα έχει κοντά 2,5 χρόνια περίπου. Ναι. Και από τότε έτσι ήταν η ξεκίνησε. συνάντηση δηλαδή. Έχουμε πρώτη. γνωρίσει πάρα πολλούς μουσικούς. Συμμετέχουν κάποια άτομα, φεύγουν, έρχονται άλλοι. Και όπως είπε τώρα και ο Νίκος, που βρεθήκαμε σε ένα jam night στο Rolling Stone, εκεί πέρα μας ήρθε η ιδέα και μαζευόμαστε. Ναι, μου λέει ο Βαγγέλης, άμα χρειαστούμε τραγουδιστή, μου λέει, επειδή παίζω σε αυτό το μαγάζι 2 φορές την εβδομάδα, μου λέει, άμα χρειαστούμε κανένα τραγουδιστή, μου λέει να σου φωνάξω. Του λέω, εννοείται. Και κάπως έτσι έγινε, ρε παιδί μου, πριν από μια μισή εβδομάδα. Το είχαμε πει, αλλά πρόβες αρχίσαμε πριν μια μισή εβδομάδα, 2. Μπράβο σας. Μπράβο, πραγματικά. Τι θα μας πείτε τώρα? Τώρα είναι Λέμε να πάμε κάτι σε πιο Latin τώρα. κάτι Latin και κάτι πάρα πολύ γνωστό. Σαντάνα. Black Magic Woman. Εσύ δεν είσαι black, είσαι Είμαι grey. grey. Είσαι Grey. grey Magic Woman. Grey Σήμερα, Magic αλλά Woman. εντάξει, θα στο αφιερώσουμε. Στο αφιερώνουμε έτσι κι αλλιώς. Ωραία, σας ευχαριστώ. Πάμε να σας ακούσουμε. Got a black magic woman. I got a black magic woman.
Yes, I got a black magic woman. She got me so blind I can't see. But she's a black magic woman and she tried to make a devil out of me. Don't turn your back on me, baby. Don't turn your back on me, baby, baby. Yeah, don't turn your back on me, baby, to mess around with your tricks. Don't turn your back on me, baby, cause you might just break out my magic sticks. Oh, yeah. Whoa. Spell on me, baby. You got your spell on me, baby. Yeah, you got your spell on me, baby. Turning my heart into stone. I need you so bad, much but I can't leave you alone. Να είστε καλά. Να ρωτήσω, υπάρχει κάποιος χώρος που εμφανίζεστε αυτή την περίοδο? Όποιος μας βλέπει να μας κλείσει βραδιές. Πρόσεξε, γιατί δεν θα προλαβαίνεις. Έχουμε σχέδιο δεν βέβαια. Δεν θα προλαβαίνεις. Το λέω. Σε σένα να απευθύνονται. Σε όλους. Η μουσική είναι βραδιές. Τότε θα προλάβουμε. Ναι, βέβαια. Έχουμε σκοπό να φτιάξουμε ένα καλό ρεπερτόριο. Ίσως να γράψουμε κάτι δικό μας. Θα το δούμε. Και να πάμε έξω να παίξουμε, βέβαια. Πολύ ωραία. Πιστεύουμε πολύ σε αυτή τη... Σε αυτή τη συνέβρεση, τη σύνθεση, ναι. Η οποία έγινε εξαιτίας της εκπομπής. Ναι, υπήρχε στόχος να γίνει. Το αγόρι που ξύπνησε τον Αγωγιάτη ήταν βασικά. Εγώ πρέπει να έρθω ξανά σε Ναι. Το έμαθα τώρα. Ήταν το αγόρι που ξύπνησε τον Αγωγιάτη. Δηλαδή είχαμε... να νιώσω ότι είμαι κουμπάρα τώρα εδώ πέρα.
στο πάτρεμα αυτό. Καλό, μ' αρέσει αυτό. Καλό. Ναι, βεβαίως. Πολύ χαίρομαι. Αλήθεια. Να έχουμε και μια συγγένεια, κάτι. Ναι. Να βρίσκουμε κάτι. Ήταν αυτό που έλειπε. Ναι. Με την παρουσία σου, με την κουμπαριά αυτή, Ναι, βέβαια. Και δεν θέλουμε δακτυλίδι. Όχι, έτσι, χωρίς δεσμεύσεις. Τέλειο, μια χαρά. Να αφιερώσουμε και το επόμενο κομμάτι. Βέβαια. Στην αγάπη. Θα μου Όχι, το αυτό. αφιερώσετε Σε όλες τις γυναίκες. σε όλες τις Βαγγέλη, γυναίκες, εντάξει. σε όλες τις γυναίκες που μας Σε όλες τις γυναίκες, Ναι, αλλά λόγω της κουμπαριάς, ρε παιδί μου. εντάξει. Ωραία. Να το αφιερώσουμε σε όλες τις γυναίκες. Σε όλες τις γυναίκες. Σε όλες τις γυναίκες και ιδιαίτερα σε μένα. Και ιδιαίτερα Πόσο ακούγεται. Ιδιαίτερα σε μένα, Το ωραία. δικαίωμα της κουμπάρας δεν το συζητάμε. Τέλεια. Και πάμε με αυτό σε διαφημίσεις και στη συνέχεια Ωραία. επανερχόμαστε με πολύ Είναι περισσότερη Wonderful μουσική. Tonight του Eric Ω, Clapton. εντάξει. Γι' αυτό είπα ιδιαίτερα σε μένα. It's late in the evening. She's wondering what clothes to wear. She put up your makeup and brushes your long blonde hair. And then she asks me, do I look alright? And I'll say yes, you look wonderful tonight. We'll go to a party and everyone turned to see this beautiful lady that's walking around with me. And then she asked me, do you feel alright? And I said yes, you feel wonderful tonight. I feel wonderful
Darkness seals all the town as the children start to sing. And the lady crossed the street, she shot out on the night. There's a cast of thousand waiting, I should tell now the lie. But it's too late, too late, too late, too late for love. Too late, too late, too late, too late. Got up on the stairs and the girls go hand in hand with a bucket full of innocence. The entrance is grand. The queen of the drill stands before the mall. She stretches out her hand. Now the curtain is starting to fall, but it's too late, too late, too late, too late for love. Too late, too late, too late, too late. It is all too late. It's too late. Standing by the trapdoor, aware of you and you, the actor and the clown, they're waiting for the cue. And the lady over there, she's acting pretty cool, but when it comes to play love, she always plays the fool. But it's too late, too late, too late, too late for love. Too late, too late, too late, too late. It's all too late. Don't you know it's too late? It's all too late. It's too late. Εδώ είμαστε, κυρίες και κύριοι, για το τέταρτο και δυστυχώς τελευταίο μέρος για τη σημερινή μας εκπομπή. Οι Sounds of Iris, το έμαθα εδώ στο δεύτερο μέρος που τους έχω κοντά μου. Έμαθα και την ονομασία γιατί πριν την έλεγα λάθος. Sounds of Iris, λοιπόν, η ήχη της Σύριδας είναι εδώ σήμερα κοντά μας και είναι ξεχωριστή η χαρά μας που τους έχουμε σήμερα εδώ για να κλείσουμε αυτή την εβδομάδα έτσι μουσικά και με πιο ζωηρή και έντονη διάθεση. Τους ευχαριστώ λοιπόν θερμά που παρότι χθες πολλοί από αυτούς δούλευαν και έχουν ξενυχτήσει και παρά
την ίωση που ταλαιπωρεί τον Ζαν Ανδρέα. Όχι, ήσουνα χάλια τη μεσοβδόμαδα που μιλήσαμε, δεν ήσουνα καλά. Παρ' όλα αυτά όμως ήρθατε σήμερα και γι' αυτό σας ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα λίγο να μιλήσω με τον κύριο Βενέρη. Είστε διευθυντής στο Δημοτικό 2 και θέλω να μας πείτε για τη δουλειά που γίνεται εκεί. Θα γυρίσετε εδώ, να κοιτάμε μπροστά. Καταρχάς να πω πώς μπήκα εγώ στο γκρουπ. Ναι. Ο Γιάννη Ανδρέα ήταν ο συνδετικός κρίκος. Αλίμονο. Ναι, εμείς με τον Γιάννη Ανδρέα συνεργαζόμαστε, γιατί είναι μέλος της Διοικούσας Επιτροπής του Οδείου και καθότι είναι μουσικός και έχει την ευαισθησία, μας βοηθάει πάρα πολύ στο Οδείο και ειλικρινά τον ευχαριστώ πάρα πολύ για τη βοήθεια την οποία μας έχει προσφέρει όλο αυτό τον καιρό. Το λίγο καιρό, όμως φανταστείτε, είναι ουσιαστική και σύν τον χρόνο θα έχουμε ακόμα καλύτερα αποτελέσματα και έχουμε και μεγάλα σχέδια σχετικά με το πολιτιστική ανάπτυξη του Ηρακλείου, η οποία ξεκινάει και από το Οδείο και από άλλα πράγματα τα οποία σύν τον χρόνο. Αυτό είναι πολύ αισιόδοξο. Μου έκανε την πρόταση ο Γιάννη Ανδρέα, έτσι και έτσι έχουμε ένα γκρουπάκι ροκ. Εγώ βέβαια τώρα και 1,5 χρόνο έχω αποσυρθεί. Είμαι από τους παλιούς μουσικούς του Ηρακλείου που δουλεύα από το 80. Τέλος πάντων, μη λέμε χρόνια. Και μετά από 1,5 χρόνο αδράνειας αποφάσισα να ξαναμπω πάλι στην ενεργό συμμετοχή με αυτά τα ωραία παιδιά τα οποία ειλικρινά είναι πάρα πολύ καλά παιδιά, καλή μουσική, καλοί άνθρωποι πάνω απ' όλα. Και πέρα από αυτό είμαστε και μια ορχήστρα, ένα γκρουπ με άτομα κάθε ηλικίας. Πώς λέμε, τι 30, τι 40, τι 50. Πραγματικά η σύνδεση είναι... Αφού έχουμε πατέρα και γιο, καταλαβαίνετε τώρα. Εγώ είμαι ο παππούς. Αυτά. Έτσι Πάντως, λοιπόν μπήκατε στο γκρουπ αυτό. Ναι, γίνεται μια ωραία προσπάθεια από το 2. Προσπαθούμε να ανέβουμε. Και... Πόσα παιδιά έχετε τώρα? Αυτή τη στιγμή το 2 είναι το κεντρικό που είναι στο κέντρο του Ηρακλείου. Είναι και 2 παραρτήματα. Το ένα είναι στη Νέα Λικαρνασσό και το άλλο είναι στη Σίβα, στη δημοτική κοινότητα Παλιανής. Λοιπόν, είναι του Δήμου όμως και τα δύο. Του Δήμου, ναι. Όλα αυτά είναι παραρτήματα του Οδείου Δήμου Ηρακλείου. Αυτά άνοιξαν φέτος, τα παραρτήματα αυτά. Προφανώς υπήρχε ανάγκη, ζήτηση δηλαδή, ναι, γι' αυτό και για να εξυπηρετήσουμε και την περιφέρεια. Και... Μέχρι σήμερα δεν υπήρχαν στην περιφέρεια. Δεν υπήρχαν. Δεν υπήρχαν αυτά. Άρα καλύπτεται μια πολύ σημαντική ανάγκη. Ναι. Ειδικά στη Σίβα, όντως εκεί δεν υπήρχε τίποτα. Και πώς το αγκάλιασαν αυτό οι κοινωνίες της περιφέρειας? Πάρα πολύ. Ειδικά στη Σίβα που είναι άνθρωποι οι οποίοι τους είναι δύσκολο να κατεβαίνουν στο Ηράκλειο και περισσότερο ενδιαφέρονται βέβαια και για παραδοσιακά όργανα. Ήρθαν πάρα πολλοί, δηλώσαν πάρα πολύ συμμετοχή. Και χοροδία ενδιαφέρονται να κάνουν και ήδη γίνεται χοροδία εκεί. Γίνονται πράγματα. Πάρα πολλά πράγματα. Επίσης έχουμε και στενή συνεργασία το Οδείο Δήμου Ηρακλείου με τη παιδική και νεανική χοροδία. Όλα τα παιδιά της χοροδίας έρχονται και φοιτούν θεωρητικά στο Οδείο του Δήμου. Με σκοπό να υπάρχει μια πολύ καλή κατάρτιση και προετοιμασία για τα παιδιά της χοροδίας. Εγγραφές βέβαια δεν γίνονται τώρα. Εγγραφές τέλειωσε προχθές 20 του μηνός η περίοδο του δεύτερου εξαμήνου. Ναι. Εγγραφές γίνονται πάλι από 1η Σεπτεμβρίου και αισιοδοξούμε πως τη νέα χρονιά θα είμαστε στο πολιτιστικό κέντρο. Τώρα δεν θέλω να βγάλω είδηση, δεν ξέρω. Ο Γιάννη Ανδρέα τα ξέρει καλύτερα από μένα, αλλά τέλος πάντων έχω μια αισιοδοξία. Είναι ένα σχέδιο το οποίο από χρόνια το λέμε και ελπίζουμε κάποια στιγμή πως θα γίνει πραγματικότητα. Θα γίνει. Πιστεύω. Να γίνει. Πιστεύω, είναι το όνειρό μας. Και εμένα το όνειρό μου σαν διευθυντή, διότι νομίζω ότι είμαι ο παλιότερος μέσα στο Οδείο το 1993, από την ίδρυσή του. Και το πονάω. Δηλαδή θέλω να πάει μπροστά. Έχω μεγαλώσει σε αυτό το Οδείο. Έτσι να συνεχίσετε. Και εδώ θα έρθω και στο Γιώργο το Μιλιαρά. Γιώργο, εσύ πόσο καιρό ασχολείσαι με τη μουσική? 5-6 χρόνια, κάπου εκεί. Και πώς ήρθες στην ομάδα αυτή? Βασικά, πρακτικά έχουμε ξανασυνεργαστεί με τον Βαγγέλη πριν 2 χρόνια. Και κάπως έτσι, ωστόσο, είχε γνωριστεί ο Βαγγέλης με τον Νίκο και μου στείλε ο Νίκος για την μπάντα αυτή τη φορά. Και απλά έγινε. Κάτσε να τα γράψουμε, γιατί θα τα χάσουμε. Ναι, ήταν ένα λέξη. Αυτό.
Το διασκεδάζετε όμως, δηλαδή σας βλέπω Είναι ότι... και πρόσεξε ότι δεν έχουμε παίξει και πολλές φορές. Δηλαδή έχουμε κάνει πόσο, 2 πρόβες. 3. 2, 3, 2, 3. Μπράβο σας όμως, 2-3 πρόβες τέλος πάντων. Δένουμε ωραία, περνάμε καλά. Και εμείς περνάμε καλά μαζί σας. Σας το είπα. Χαιρόμαστε. Πάμε για το επόμενο. Πάμε. Told you stories about the way I live the life of a traitor, waiting for the day when I take your hand and sing you songs that maybe you'd say, come lay with me and love me, and I wish you would stay. But I feel I'm going older, and all the songs that I have sung echo in the distance like the sound of the windmill going round. I guess I'll always be a soldier of fortune. Something new. Tears of all nights so cold. I won't run without you. Oh, tears of through my heart and see you standing near. Though blindness is confusing, shows that you're not here. But I feel I'm growing older, and all the songs that I have sung echoing in the distance like the sound of the windmill going round. I guess I'll always be a soldier of fortune. Sound of the windmill going round. I guess I'll always be a soldier of fortune. Να είστε καλά. Τώρα
Θα νιώσω λίγο όπως κάνουν στις συναυλίες που λένε τα ονόματα όταν πρόκειται να κλείσουν τις συναυλίες. Έτσι και εμείς σιγά σιγά φτάνουμε στο τέλος και θα ήθελα πολύ να σας ευχαριστήσω για μία ακόμα φορά. Κυρίες και κύριοι, οι Sounds of Iris ήταν σήμερα κοντά μας. Νίκος Αντωνογιαννάκης στο τραγούδι, Βαγγέλης Λυράκης στην ηλεκτρική κιθάρα και τη φωνή, Νέιθαν Λυράκης στην ηλεκτρική κιθάρα, Χάρης Βενέρης στα πλήκτρα, Γιώργος Μιλιαράς στον μπάσο και Ζαν Ανδρέα Καρατσίνη στα τύμπανα. Σας ευχαριστώ για μία ακόμα φορά. Με το τραγούδι που θα πείτε τώρα θα χαιρετήσουμε τον κόσμο. Να εύχομαι πολλές συναντήσεις να έχετε ξανά και εδώ να σας έχουμε επίσης. Θα ήταν χαρά μας αν θα μπορούσατε να ξανασυναντηθείτε και να έρθετε εδώ κοντά μας. Θα το επιδιώξω, να το ξέρετε, σας το λέω. Εύχομαι καλή συνέχεια. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλές απόκριες στον κόσμο, να ευχηθούμε. Καλό τριήμερο, να περάσετε κυρίες και κύριοι. Θα σας χαιρετήσουμε στο σημείο αυτό, θα κλείσουμε μουσικά. Εύχομαι μέσα από την καρδιά μου να έχετε ένα πολύ όμορφο τριήμερο, όπου και αν βρεθείτε. Σε όλη την Κρήτη γίνονται πολλές και όμορφες εκδηλώσεις. Να τις απολαύσετε και εμείς θα είμαστε ξανά ζωντανά κοντά σας την ερχόμενη Τρίτη. Να περάσετε πολύ πολύ όμορφα. Γεια σας. Basic facts. Can you show me where it hurts? There is no pain. You are the city. A distant ship smoke on the horizon. You're only coming through with waves. Your lips move, but I can't hear what you're saying. When I was a child, I had a fever. My hands felt just like two balloons. Now I've got the feeling once again. I can't explain, you will not understand. This is not how I am. But I've become comfortably numb.
a distant ship smoke on the horizon. You are only coming through with words. Your lips move, but I can't hear what you say. When I was a child,